Η ετοιμασία μου σήμερα ήταν να αφήσω το νου μου όσο μπορούσα καθαρό, ανεπηρέαστο, να έρθω εδώ απροετοίμαστος από απόψεως λογικής κενού, για να αφήσουμε την καρδιά μας όλη να μιλήσει, να βυθιστεί σε αυτή την ατμόσφαιρα της ομορφιάς που θα δημιουργήσει ο Βασίλης με τις ψαλμοδίες και τα τραγούδια του, και να μιλήσει η καρδιά μας και όχι η λογική μας. Να ζήσουμε μια βραδιά ονειρεμένη και άγια, όπως λέγεται και το νέο CD του Βασίλη Χατζηνικολάου, τον οποίο ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνει να το παρουσιάζω στην αγάπη σας. Με τον Βασίλη γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, όπως ξέρετε, με αφορμή τις εκπομπές στο ραδιόφωνο, και είναι μεγάλη χαρά μου να τον έχω φίλο μου, αδερφό μου και συνεργάτη μου. Νιώθω την ανάγκη να ευχαριστήσω και το Θεό που κάνουμε σήμερα αυτή την όμορφη εκδήλωση της παρουσίασης του CD του Βασίλη σε μια μέρα τόσο βεβαρημένη ψυχικά σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο, και να δοξάσουμε το Θεό που έχουμε έναν τέτοιο Θεό, ο οποίος δεν είναι Θεός του φανατισμού, αλλά Θεός της αγάπης, είναι Θεός που ενώνει και δεν διχάζει, είναι Θεός που αγαπά το διαφορετικό και δεν προκαλεί εχθρότητες και φανατισμούς, και γι' αυτό είναι όμορφη αυτή η βραδιά που θα ζήσουμε ακούγοντας ύμνους και ακούσματα από το νέο CD του Βασίλη Χατζηνικολάου. Τα τροπάρια τα πρώτα που θα ακούσουμε έχουν σχέση με τη γέννηση του Χριστού μας. Είναι από τις καταβασίες των Χριστουγέννων, και θυμάμαι τον Άγιο Χρυσόστομο που λέει ότι όταν η ψυχή του ανθρώπου ευχαριστεί το Θεό και τον δοξολογεί, είναι η καλύτερη προϋπόθεση να τραβήξει επάνω του καινούρια δώρα. Είναι ένα πολύ μεγάλο μυστικό. Αν μπορείς να είσαι άνθρωπος ευγνώμων, άνθρωπος δοξολογικός απέναντι στο Θεό και στα δώρα του, τότε γίνεσαι και εσύ χωρίον του αχωρήτου. Τότε γίνεσαι και εσύ πηγή έλξης και μαγνήτης έλξης, που ελκύεις πάνω σου καινούργιες δωρεές του Θεού. Γι' αυτό θα ακούσουμε «Χριστός γεννάτε, δοξάσατε». Σε μια εποχή δύσκολη, η Εκκλησία συνεχίζει να ζει στον κόσμο της δοξολογίας, της ευγνωμοσύνης. Να βρούμε να πούμε ένα ευχαριστώ στο Θεό για την πολύ του αγάπη. Να βρούμε παρόλα τα προβλήματά μας, ο καθένας κάτι για να ευχαριστήσει. Και αυτή η κατάσταση θα μας βοηθήσει να δούμε με άλλο μάτι τον κόσμο. Σκέφτομαι ότι ο κόσμος μας, παρόλη την έλευση του Χριστού, δεν άλλαξε εξωτερικά. Αλλάζει όμως εσωτερικά. Αλλάζουν τα μάτια μας, αλλάζει η οπτική αυτού του κόσμου, αλλάζουν τα χρώματα και τα πινέλα που μπορούμε να κρατήσουμε για να ζωγραφίσουμε αλλιώς την πραγματικότητά μας, η οποία είναι ίδια για όλους, αλλά άμα θέλεις μπορεί να τη δεις αλλιώς. Μπορεί να βλέπεις μια Φάτνη και να αισθάνεσαι ότι εκεί είναι ουρανός. Να βλέπεις μια Παρθένο και να αισθάνεσαι ότι αυτή είναι το χωρίο, η χώρα του αχωρήτου. Να βλέπεις τη γη και μέσα από τη γη να βλέπεις και τα μεγαλεία του Θεού. Απολαύστε λοιπόν την όμορφη αυτή βραδιά με την όμορφη και σεμνοπρεπή φωνή του Βασίλη Χατζηνικολάου, ο οποίος θα μας ταξιδέψει σε χώρους και περιοχές ονειρεμένες και άγιες. Καλή αρχή και όμορφα να περάσουμε. Χριστός
Μερικά κομμάτια θα ακούσουμε από το CD σήμερα, περίπου 10. Στο CD υπάρχουν και τα υπόλοιπα, τα οποία θα ακούσετε στο σπίτι ή στο αυτοκίνητό σας. Και θέλω να πω ότι ανεβαίνοντας τις σκάλες στο Κάραβελ για να φτάσω εδώ, 3 άνθρωποι στη διαδρομή με σταμάτησαν και μου είπαν να τους προτείνω έναν καλό ψυχολόγο. Γιατί λέει, φτάσαμε σε αδιέξοδα στη ζωή μας, λέει, πάτε ξέρεις και κανένα καλό ψυχολόγο να μας πεις, λέει, ψευθυριστά. Μου το είπαν 3, γι' αυτό το λέω, δεν είναι ένας, για να τον εκθέσω. Και θέλω να πω, πριν φτάσουμε στον ψυχολόγο, αν μπορούμε, ας κάνουμε τον κόπο να διαβάσουμε Παπαδιαμάντη, ο οποίος αισθάνομαι ότι λειτουργεί πολλές φορές στην ψυχή μας ψυχοθεραπευτικά, ο οποίος ξεκουράζει, θεραπεύει λυτρωτικά όταν το διαβάζεις, γιατί πραγματικά είναι, όπως λέει το επόμενο τραγούδι, του γένους μας ο δυόσμος. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει την ιδία οσμή, ευωδιάζει Χριστό, ευωδιάζει γνησιότητα. Είναι ο άνθρωπος ο σεμνός, αλλά όχι σεμνότυφος. Είναι ο αξιοπρεπής που είναι μέσα σ' όλα όμως. Είναι αυτός που πίνει και καπνίζει, αλλά ταυτόχρονα ψέλνει και κλαίει. Είναι αυτός που παίρνει για ήρωές του πεκρίδες, πόρνους και ληστές. Λέει το τραγούδι παρακάτω, τους μπάζει, λέει, σ' άγιους τόπους. Αν κανείς διαβάσει Παπαδιαμάντη, θα δει ότι οι ήρωές του είναι απλοί άνθρωποι της καθημερινότητας, ότι δεν είναι οι άνθρωποι του δήθεν, της βιτρίνας, της ψεύτικης φινέτσας, οι ατσαλάκωτοι, αλλά είναι οι κανονικοί άνθρωποι, το εδώ και τώρα, τους οποίους όμως έχει το χάρισμα να τους δίνει με τη χάρη του Θεού και να τους βλέπει με προοπτική, εσχατολογική και αιώνια. Και αυτό τον κάνει πραγματικά ψυχοθεραπευτή της καρδιάς μας. Μας θεραπεύει και μας λυτρώνει. Γιατί έχει τη χαρμολύπη στην ψυχή του, ξέρει να χαίρεται και να λυπάται, ξέρει να τραγουδάει και να ψέλνει, ξέρει να ζει με τον απλό καθημερινό άνθρωπο. Γι' αυτό το επόμενο τραγούδι του Κυραλέξανδρου, σε στίχους πατρός Λάμπρου Καμπερίδη, θα μας ξεναγήσει στην ατμόσφαιρα την παπαδιαμαντική, που ελπίζω και εύχομαι και εσείς να έχετε μια μικρή γεύση στο σπίτι σας, διαβάζοντας τα διηγήματά του, που σ' άλλα θα κλάψετε, σ' άλλα θα γελάσετε, αλλά σε όλα νομίζω θα νιώσετε τη γνησιότητα και αυθεντικότητα του ήθους του.
τους ανθρώπους, πεκρίτες, πόρνες και ληστές, τους βάζει σ' Άγιους τόπους. Νεράιδες τον ανούριζαν, οι αφρεσκόν φιλούσαν, στο κύμα μύρια όνειρα, φώκες μυρολογούσαν, ο Αλέξανδρος της άκουγε, χαιρόταν και λυπόταν, κι χαμολύπη νοσταλγός στα μάτια του λαϊόταν. Παιδί Χριστού, παιδί νησιού, του ονείρου Άγιο παιδί, μέσα στον κόσμο τον σκληρό έπεσες σαν αστέρι. Μας φώτισες, μας βρήκανες, ήσουν πηγή και δρόσος, για αντάλλαγμα σου δόθηκε αίμα, χολή και όξος. Θαλάσσια ειδήλια, ρόδινα ακρογιάλια, σου μάγεψαν κόρες και παλικάρια, Θεού τραγούδια χάρισες σε ήρωες ερώτων, σαν να είχαν τελειωμό ποτέ τα πάθη των ανθρώπων. Την επεξεργασία της όλης εκδήλωσης με το οπτικό μέρος της. Λέει μια παροιμία, δείξε μου. Ο αδελφός μου Δημήτρης και ο Δημήτρης ο Μιχόπουλος. Ωραία. Λέει μια παροιμία, δείξε μου το φίλο σου να σου πω ποιος είσαι. Οι φίλοι του Βασίλη Χατζηνικολάου είναι αυτοί. Είναι οι Άγιοι, είναι ο Παπαδιαμάντης, είναι φίλοι αληθινοί της καθημερινότητας δίπλα του, είναι το Άγιο Όρος. Γι' αυτό το επόμενο τραγούδι, αφιερωμένο στο Άγιο Όρος, που λέγεται Blues του Άθωνα, έχει να κάνει με τα χαρίσματα του Αγίου Όρος, η αντίκτη που έχει στην ψυχή του κάθε ανθρώπου. Θυμάμαι κάποτε είχαμε πάει εκδρομή με παιδιά στο Άγιο Όρος και είχαν λίστα με απορίες στην καρδιά τους και στα χαρτιά τους να τις απευθύνουν εκεί σε πατέρες. Όταν στάθηκαν μπροστά τους, λέει, όλες οι απορίες λύθηκαν, διότι και μόνο η ατμόσφαιρα, η αίσθηση της χάρης του Θεού, ο γλυκασμός της Παναγίας, η ηρεμία και η σιωπή. Ακόμα και οι μοναχοί είναι πολύ καλοί όταν δεν μιλούν, γιατί και αυτοί και όταν μιλούν μπορεί καμία φορά να στο χαλούν το όλο σύστημα και το πράγμα στην ψυχή σου, η σιωπή. Να μην μιλάς και οι απορίες φεύγουν. Να μην μιλάς και να ξυπνάς. Να μπαίνεις στην εκκλησία με το σκοτάδι και να νιώθεις ότι ανοίγει το μάτι σου. Το μάτι και του σώματος μες στο σκοτάδι, αλλά κυρίως το μάτι της ψυχής σου. Όσοι έχετε πάει στο Άγιο Όρος, ξέρετε όντως ότι ο Άθωνας μας δίνει άφθονα τα κάλλη του, άφθονα λέει του κόσμου παράφωνα με σένα τα σβήνω, η κάθε παραφωνία φεύγει από την ψυχή και έρχεται μέσα μας μια συμφωνία. Ένα ναι. Στο Άγιο Όρος ακούς το ναι της φύσης σου.
το ναι του Θεού που έρχεται να συμφωνήσει με το βάθος της επιθυμίας σου. Αυτόν που έρχεται να αναδείξει τα χαρίσματά σου, να βρει την ομορφιά της ψυχής σου και να σε ανεβάσει εκεί που σε έχει καλέσει ο Θεός να φτάσεις. Το Άγιο Όρος πραγματικά είναι ένα μυστήριο, είναι ένας χώρος προσευχής, σιωπής, μυστηρίου και μυσταγωγίας. Κάπως έτσι θα νιώσουμε με σύγχρονο άκουσμα, το οποίο όμως μας παραπέμπει σε βιώματα διαχρονικά. Ναι. Άφωνα, άφωνα, τα κάλλη σου άφωνα, που δίνεις και πίνω. Άφωνα, άφωνα, του κόσμου παράφωνα, με σένα θα σβήνω. Άφωνα, άφωνα, βουβά και παράτομα, καρδιές ξεσηκώνει. Άφωνα, άφωνα, κόσμου τον άρχονα, εσύ φανερώνεις.